ο μόνος αντικειμενικός λόγος για να χωρίσεις είναι η κακοποίηση. Όλα τα άλλα, ακόμα και το κέρατο, μπορεί για κάποιους να είναι σημαντικό να πούνε καλά, αν με κερατώσει, τέλος. Για κάποιους άλλους να είναι σε φάση, να σου πω κάτι. Υπό συνθήκες, υπό προϋποθέσεις θα το συγχωρούσα. Εγώ το έχω συγχωρέσει το κέρατο. Είσαι σε ένα παραθυράκι αυτή τη στιγμή. Όχι επειδή ήμουν σε μια υγιή σχέση, επειδή ήμουνα πάρα πολύ εγωιστής και πάρα πολύ μαλάκας και πίστευα ότι είχα μπει στον ανταγωνισμό και στο ότι θα σε ξανακερδίσω κτλ. Ήταν καταστροφικό όλο αυτό, γιατί αυτό κράτησε 6 μήνες, πάρα πολύ δύσκολοι μήνες. Μεγάλη φθορά για εσένα. Πάρα πολύ μεγάλη ψυχολογική φθορά. Τα κατάφερα να ξανακερδίσω το άτομο αυτό και μετά ήταν χάλια, δεν μπορούσα, αηδία, εμετός. Πόσο ανταγωνιστικός τύπος μπορεί να είσαι, ρε φίλε? Με έρχεσαι ερωτικά, είσαι ανταγωνιστικός. Τώρα το συνειδητοποιώ. Ναι, ήμουνα. Τώρα πια όχι. Όχι, είσαι σε όλους ανταγωνιστικός. Επαγγελματικά, ερωτικά, φιλικά. Και να μεταγωνίζεσαι. Φιλικά. Ναι. Με ανταγωνίζεσαι, φίλε. Σε ανταγωνίζομαι σε τι, αγόρι μου? Στα views. Λοιπόν,